Τι είπες? Αυτός. 1-0. Περιμένεις περίοδο. Δεν το ξέρεις. Σταμάτα, μωρή, παντού το έχω βάλει. Και στις υπομνήσεις το έχω γράψει στο κινητό. Και στο My New Year, My New Me ημερολόγιο που πήρε το Δεκέμβριο του 25 το έχω γράψει. Και ποτέ δεν έρχεται όταν την περιμένεις την πουτά. Τι κάνει όμως? Στέλνει επισχέσια. Νευρά. Να τα βάλει με παλαιστή, να τον ισοπεδώσεις. Όρεξη. Να τρως σαλάμι αέρος με μέλι ταυτόχρονα. Στεναχώρια, θλίψη. Να κλαις πάνω από το πτώμα του παλαιστή τι μου έκανε ο άνθρωπος και τον ίσιοσα. Ποιος την πληρώνει? Αυτός. 1-0. Ο πιο κοντινός τέλος πάντων. Εμένα είναι ο άντρας μου. Πέφτουμε για ύπνο. Καληνύχτα, αγάπη μου, καληνύχτα, μωρό μου. Κοιμάται με την Πολιάννα και ξυπνάει με το Βελζεβού. Ανυποψίαστος ότι εμένα οι ορμόνες μου έχουν ξεκινήσει και βαράνε τσαμπούνες, συνεχίζει το ίδιο mood. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα. Τι έχεις? Τίποτα. Τι να πω, τι έχω? Ότι δεν αντέχω κανέναν? Με ενοχλούν όλα. Μιλάει, με ενοχλεί. Αχ, λέω, δεν με αφήνει να σκεφτώ. Γιατί μιλάει τόσο? Δεν μιλάει, πάλι με ενοχλεί. Έλα, Παναγία μου, λέω, τι είναι, μίγα είναι και δεν μιλάει μέσα από το σπίτι? Γιατί επέλεξα να ζήσουμε μαζί? Να ζούσα μόνη μου σε τη μαγκούφα. Αφήνει το πιάτο έξω από τον ενεργήτη. Χαμός μες στο κεφάλι μου. Δεν μπορεί να το βάλει μέσα στον ενεργήτη, δηλαδή δεν κατάλαβα. Το βάζει μέσα στον ενεργήτη. Συνεχίζει ο χαμός. Καλά, δεν μπορεί να το πλύνει. Τι είμαι εγώ, η δουλάρα είμαι εγώ εδώ μέσα? Αχ, δεν μπορώ πια, αυτή η ζωή μια ματαιότητα. Το πλένει? Να δει πέντε σπάσει. Αφού δεν ξέρει να πλένει. Με γράφει και λίγο στα. Για να συνεχιστεί η ζωή του, φεύγει για τη δουλειά του. Εγώ μένω μόνη μου και με πιάνουν τύψει. Θυμάμαι όλες τις φορές που μπήκε μέσα με λουλούδια, το πόσο με αγαπάει, πόσο με στηρίζει, που το 15 Αυγούστου έψαχνα να μου βρει φαρμακείο, εφημερεύων και. Κλάματα! Αφού τελειώσαν τα κλάματα, τον πήρε τηλέφωνο. Τι κάνει? Α, καλά. Πού είσαι? Α, στη δουλειά. Πότε θα έρθεις? Α, όταν σχολάσεις. Ναι, καλά κι εγώ, καλά. Κι εγώ, έλα, τα πούμε. Γυρνάει, ανυποψίαστος ότι ο Dr. Jack και ο Mr. Hyde έχουν κάτσει στον καναπέ και έχουν στήσει παρτίδα σκάκι. Κάνει το λάθος να ρωτήσει τι θα φάμε για βράδυ. Τι να φάμε? Που έχουμε καταντήσει 2 μπάλες που τσουλάμε μέσα σε αυτό το σπίτι. Το ξέρεις ότι το σώμα μας είναι το σπίτι μας. Αν δεν προσέξουμε το σπίτι μας τώρα, τότε πότε? Μα μια χαρά είναι το σπίτι μας. Σε παρακαλώ, μην μου αλλάζει την κουβέντα, δεν μιλάω για το σπίτι μας, μιλάω για το σώμα μας. Ναι, αλλά είπες το σπίτι μας. Ναι, αλλά εννοώ το σώμα μας. Το σπίτι μας είναι το σώμα μας. Το σώμα μας είναι το σπίτι μας. Τέλος πάντων, ο οίκος της ψυχής μας. Εγώ λέω να φάμε κάτι ελαφρύ. Να φτιάξουμε μια σαλάτα καρότο. Πάει να κάνει χιούμορ. Γιατί, αγάπη μου, τι είμαστε κουνέλια, είμαστε να φάμε καρότα? Τι είπες? Τι είπες? Τίποτα, λέει, να βάλουμε και μαϊντανό, να μυρίσει όμορφα το σπίτι. Με την ελάχιστη λογική που μου έχει μείνει, σκέφτομαι τι να κάνω για να βουλώσω αυτό το στόμα. Μπας και σώσω αυτή τη σχέση. Να δούμε μια ταινία. Πόσο να μιλήσει την ταινία πια? Αφού έχουμε φάει τη σαλάτα και μόλις ξεκινήσει η ταινία, λέω με κοφτά λόγια. Μήπως να τρώγαμε ένα popcorn παρέα? Ναι, αγάπη μου, να φάμε. Και αφού τελειώσει το popcorn, ο εγκέφαλός μου έχει χωριστεί σε 2 ημισφαίρια. Το δεξί λέει καρμπονάρα, προφιτερόλ. Και το αριστερό λέει είσαι κλαπάτσα. Έχεις κυταρίτιδα και είσαι και αγύμναστη. μάντεψε ποιο ημισφαίριο επικρατεί. Και χωρίς να έχει υπάρξει κανένας διάλογος, γυρνάω και του λέω: Λοιπόν, θα παραγγείλουμε, γιατί οι άνθρωποι κάποια στιγμή θα πρέπει να σχολάσουν να πάνε και σπίτι τους. Δεν θα περιμένουμε εμάς. Να έλεος. Και αφού εκεί γύρω στις 11 έχω παραγγείλει 2 καρμπονάρες, ένα προφιτερόλ οικογενειακό, μία μπύρα για τον άντρα και ξινό νερό για μένα για να μην χαλάσω τελείως τη διατροφή μου, είμαι σίγουρη ότι την πόρτα δεν θα με χτυπήσει ο ντελιβεράς, αλλά η τρέλα μου. Εσένα, γυναίκα σου, πώς είναι στην περίοδο? Είναι normal?